Κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Κύριοι πρόεδροι των τοπικών κοινοτήτων, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στη 32η συνεδρίαση. Σήμερα, 2 Δεκεμβρίου 2015, ημέρα Τετάρτη. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Κύριοι συνάδελφοι, δημοτικοί σύμβουλοι και πρόεδροι τοπικών κοινοτήτων, Δεκέμβριος ο μήνας και όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος ο μήνας Δεκέμβριος είναι μήνας που περνούν από τα δημοτικά συμβούλια οι συζητήσεις και οι εγκρίσεις τεχνικού προγράμματος και προϋπολογισμών. Λέμε τα τελευταία χρόνια ότι κάθε πέρυσι και καλύτερα, γενικότερα για τα δημοσιονομικά της χώρας και ειδικότερα για τα οικονομικά της τοπικής αυτοδιοίκησης και στους δύο βαθμούς. Δυστυχώς, όπως δείχνουν τα πράγματα, το έτος 2016, κύριοι συνάδελφοι, θα είναι το πιο δύσκολο, όχι μόνο μάλλον για ολόκληρη τη χώρα, αλλά ειδικότερα για την τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί όπως δείχνουν τα πράγματα, η εύκολη λύση και για την νέα κυβέρνηση, για εξοικονόμηση πόρων ή για άντληση χρημάτων για να καλυφθούν μεγάλες ανάγκες, κυρίως προς την κάλυψη του χρέους, θα γίνει από τους πόρους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Μόλις χθες, σε έκτακτη γενική συνέλευση της ΚΕΔΕ, όλοι οι εκπρόσωποι των Δήμων από όλη την Ελλάδα, αλλά και των περιφερειών, στάθηκαν σε αυτό το σημείο. Ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρουν προϋπολογισμοί, να σταθούν έστω και υποτυπώδη, έστω και λιτότατα τεχνικά προγράμματα, αφού οι οικονομικοί πόροι για το έτος 2016, όπως παραδέχτηκε και ο ίδιος ο Υπουργός, ο κ. Κουρουμπλής, ο οποίος παρίστατο, με όλους τους υπουργούς του Υπουργείου Εσωτερικών και την υπηρεσιακή ηγεσία του Υπουργείου, όπως παραδέχτηκαν και αυτοί λοιπόν, από τα 3,5 δις που είναι κατά μέσο όρο οι χρηματοδοτήσεις για την τοπική αυτοδιοίκηση, φέτος θα πέσουμε με τις καλύτερες προβλέψεις 2,5 δις, δηλαδή 1 δις λιγότερο. Όλοι οι δήμαρχοι που πήραν το λόγο στάθηκαν σε αυτό. Οι περισσότεροι τόνισαν ότι δεν θα μπορούν οι δήμοι να καλύψουν όλη τις υποτυπώδεις, τις στοιχειώδεις ανάγκες για την καθημερινότητα, πόσο μάλλον να προγραμματίσουν οποιοδήποτε έργο, είτε στην έδρα του Δήμου, είτε στα χωριά του Δήμου τους. Ζωφερό χαρακτήρισαν το έτος 2016 δήμοι της επαρχίας, νησιωτικοί δήμοι και ορεινοί δήμοι της χώρας. Ο εκπρόσωπος των περιφερειών, ο πρόεδρος της Ένωσης Περιφερειών, ο κύριος Αγοραστός, ήταν ίσως ο πιο απεσιόδοξος και ο πιο αιχμηρός από όλους. Κάλεσε ευθέως από το βήμα αυτής της έκτακτης συνέλευσης τους βουλευτές του Κοινοβουλίου, και πρέπει να το ακούσουμε όλο, ότι πρέπει και αυτοί να αναλάβουν τις ευθύνες τους, λέγοντας ότι δεν είναι δυνατόν να ψηφίσουν μια τόσο μεγάλη δραστική, αν όχι δραματική μείωση των οικονομικών πόρων της τοπικής αυτοδιοίκησης και τους δύο βαθμούς, και να είναι αυτοί οι ίδιοι που αργότερα θα έρχονται στις επαρχίες τους και θα ζητούν από δημάρχους, από αντιδημάρχους, από δημοτικά συμβούλια, από περιφερειακά συμβούλια, γιατί δεν κάνεις αυτό το έργο στον δρόμο, τον αγροτικό, γιατί το άλλο, γιατί δεν προγραμματίζεις το τρίτο, όταν οι ίδιοι θα έχουν ψηφίσει έναν προϋπολογισμό εσόδων της τοπικής αυτοδιοίκησης, κουτσουρεμένο φέτος
κατά 1 ολόκληρο δισεκατομμύριο, δηλαδή περίπου 30% από πέρυσι και πρόπερσι. Όχι 30% από τις καλές χρονιές. 30% από το περσινό και το προπέρσι. Καταλαβαίνουμε όλοι λοιπόν για ποιο δημοσιονομικό έτος μιλάμε και τι έχουμε μπροστά μας. Και τι έχουμε μπροστά μας. Πρέπει να σκεφτούμε μόνο ποιο ήταν το έτος το οποίο φεύγει. Ποιο ήταν το έτος το οποίο φεύγει, το 2015. Πότε άλλοτε η τοπική αυτοδιοίκηση, πότε άλλοτε οποιαδήποτε δημοτική αρχή είχε να αντιμετωπίσει κλειστές τράπεζες. Κάθε χρόνο λέμε για δυσκολίες, για οικονομική δυσπραγία, για δημοσιονομικά ελλείμματα, ιδίως τα τελευταία 5-6 χρόνια. Αλλά αυτή η χρονιά, το ξέρουμε όλοι, από το οικογενειακό προϋπολογισμό, από τις επιχειρήσεις μας, από τη δουλειά μας, ήταν η πιο δύσκολη που έχει τύχει ποτέ, δημοσιονομικά στη χώρα. Εάν λοιπόν όλοι οι φορείς, όλες οι πλευρές παραδέχονται ότι η νέα χρονιά θα είναι μάλλον ακόμη πιο δύσκολη από την προηγούμενη, πρέπει όλοι να συνειδητοποιήσουμε τι έχουμε μπροστά μας και οι απαιτήσεις μας, ο προγραμματισμός μας να είναι προσαρμοσμένοι σε ακριβώς αυτή την κατάσταση και στις παρούσες δυσχερείς συνθήκες. Αυτά ως εισαγωγικά για το θέμα των οικονομικών των Δήμων. Θα αναφερθώ και σε άλλο ένα ζήτημα στην εισαγωγική μου τοποθέτηση, κάτι πιο αισιόδοξο, μια νότα πιο ευχάριστη, πρέπει να την πούμε, γιατί συνηθίζουμε, ιδίως στις παρούσες συνθήκες, να γκρινιάζουμε εύκολα, να κακοχαρακτηρίζουμε και να κακοχαρακτηριζόμαστε, να είμαστε εμείς που πολλές φορές χάνουμε το δάσος κοιτώντας το δέντρο και πολλές φορές οι ίδιοι, και χωρίς να το θέλουμε, υπονομεύουμε τον ίδιο τον εαυτό μας και τον ίδιο τον τόπο μας. Και γιατί τα λέω αυτά, στις 18 Νοεμβρίου είχαμε επίσημη επίσκεψη στον Δήμο μας του Υφυπουργού παρά τον Πρωθυπουργό, του κυρίου Χουίκ. Η επίσκεψη έγινε μετά από συνεννόηση, δεν ήταν απλή εθιμοτυπική, δεν ήταν απλώς ένα πέρασμά του από το Δημαρχείο. Έγινε μια ευρύτερη σύσκεψη, παρευρέθησαν πάρα πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι από τη Δημοτική Αρχή, του θέσαμε συγκεκριμένα ζητήματα, γιατί αυτός είναι ο ρόλος. Είναι ο διαμεσολαβητής, ο σύνδεσμος μεταξύ επαρχιακών ζητημάτων και πρωθυπουργικού γραφείου. Έδειξε ενδιαφέρον, πληροφορήθηκε για τα 2-3 σημαντικά θέματα που του θέσαμε, την υποστελέχωση και την ελλειμματική λειτουργία του Κέντρου Υγείας Μεγαλόπολης, την καθυστέρηση με τη συνδετήρια οδό, ζητήματα τηλεθέρμανσης και ζητήματα αρχαίου θεάτρου. Εμένα προσωπικά, οφείλω να το πω, μου έκανε εντύπωση με πόσο μεγάλη σοβαρότητα και μεθοδικότητα αντιμετώπισε και τη σύσκεψη και τα αιτήματά μας και μου έκανε εντύπωση και πόσο ενημερωμένος ήταν ειδικά για το θέμα του αρχαίου θέατρου. Ακολούθησαν μετά ως feedback δικά μας χαρτιά στο γραφείο του, τα οποία θα τα προωθήσει στα αρμόδια Υπουργεία, αλλά και στο γραφείο του Πρωθυπουργού, όπως μας έχει πει, και θα ακολουθήσει συνεργασία μαζί του. Αλλά δεν ήθελα να πω αυτό. Ήθελα να πω ότι το ίδιο απόγευμα, από το γραφείο του το Υπουργικό, βγήκε ένα δελτίο τύπου για τη συνάντηση, το οποίο μάλιστα έπαιξε σε όλα τα ειδησιογραφικά μέσα της Αθήνας, κυρίως τα κρατικά κανάλια. Είναι υφυπουργός παρά τον πρωθυπουργό.
Θα διαβάσω ένα απόσπασμα που μας αφορά. Τι λέει για τα τοπικά πράγματα της μεγαλόπολης, τι υμνητικά λέει για το πώς αντιμετωπίζουν οι μεγαλοπολίτες τα ζητήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, αυτό το δελτίο τύπου του Υπουργείου παρά το Πρωθυπουργό. Διαβάζω λοιπόν αποσπάσματα. Ο Δήμος της Μεγαλόπολης είναι ένα εκπληκτικό παράδειγμα προς μίμηση. Στον συμπολιτευόμενο συνδυασμό μετέχουν και 3 πρώην δήμαρχοι, που μαζί με τον νυν δήμαρχο εκφράζουν 3 διαφορετικούς πολιτικούς χώρους. Δείγμα της αναγκαιότητας για συνεργασία και συνύπαρξη μπροστά στα μεγάλα προβλήματα, για τα οποία οι πολίτες ζητούν αδελφωμένες δράσεις και λύσεις. Στους 4 δημάρχους θα πρέπει να προσθεθεί και ο 5ος, ο οποίος είναι της αντιπολίτευσης, που κάνει ακόμα πιο λαπερό το παράδειγμα της σοβαρότητας με την οποία οι μεγαλοπολίτες ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση. Τόνισε σε δηλώσεις του μετά τη σύσκεψη, λέει το δελτίο τύπου, ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό. Δεν θέλω να σχολιάσω τίποτα. Όταν επίσημα κυβερνητικά σχή λένε τέτοια πράγματα για εμάς τους μεγαλοπολίτες, θα πρέπει να σκεφτούμε λίγο όλοι μας, μήπως αναλωνόμαστε σε ζητήματα που δεν μας αξίζει να αναλωνόμαστε και να βλέπουμε και τη θετική πλευρά και του εαυτού μας και των πραγμάτων στα αυτοδιοικητικά πράγματα της πόλης. Ευχαριστώ. Υπάρχουν. Κύριε Σουλέκα. Ναι, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να κάνω ένα ερωτήμα όσον αφορά, συμφωνώ κύριε Δήμαρχε με αυτά που είπε ο κύριος Φουίτ, αλλά καλό θα ήταν να τα έκανε και αυτός όταν ήταν η προηγούμενη κυβέρνηση που είχε μια συγκυβέρνηση στη χώρα και την πολέμαγε και μας ξαναφέρανε να μας φέρει. Ερώτημα κύριε Σουλέκα. Θα ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται με τα αυτοκίνητα, γιατί προεκλογικά, γιατί εγώ δεν συμμετείχα στο Συμβούλιο 10-14, η σημερινή πλειοψηφία έχει ανεβάσει πολύ το δίκτυο όσον αφορά το θέμα της κατασπατάλησης καυσίμων και των οχημάτων του Δήμου που τα είχαν τότε αντιδήμαρχοι. Αν έχει αλλάξει κάτι σήμερα, θα ήθελα να ζητήσετε μία συγγνώμη, γιατί βλέπω τους αντιδημάρχους να κινούνται με τα αυτοκίνητα αυτά, όπως ήταν και οι προηγούμενοι. Ένα δεύτερο θέμα, είχαμε πει στο Συμβούλιο του Αυγούστου του Σεπτεμβρίου, κύριε Δημαρχέ, και είχατε συμφωνήσει, όταν είχα καταγγείλει ότι στο Δήμο Γόρκινος, παρόλο που είχαμε ψηφίσει εδώ τη συντήρηση των αγροτικών δρόμων μαζί με το ΦΠΑ γύρω στις 20.000 ευρώ, ότι σε κανένα, και να μην το μηδενίσω και τελείως, σε κάποια διαμερίσματα του Δήμου Γόρκινος δεν πέρασε μηχάνημα γκρέιντερ για να συντηρήσει τους δρόμους. Αντίθετα βλέπουμε να τρέχει το μηχάνημα του Δήμου, αν και είναι τα πενιχρά, πολύ πενιχρά τα χρήματα του Δήμου για να καλύψουμε τα πετρέλαια, για να καλύψει αυτά τα πράγματα. Είχα ζητήσει τότε από τον δεταλμένο συμβουλό και τον κύριο Γιώργη, είχατε συμφωνήσει, όταν θα πάμε για να φτάσουμε για να πληρωθεί ο εργολάβος, δεν ξέρω αν έχει κόψει τιμολόγιο για να πληρωθεί, να πάμε να μας υποδείξει, γιατί μας είχε πει το δεταλμένο σύμβουλος ότι είχε ολοκληρωθεί το 75% του έργου. Πάντως, αναλαμβάνοντας τη μεγαλύτερη καταγγελία που θα κάνω σήμερα, ότι αν έχει κοπεί ένταλμα, πρόκειται περί λαμογιάς, κατασπατάληση του δημοσίου χρήματος, γιατί δεν έχει περάσει μηχάνημα στο Δήμο Γόρκινο. Δεν έχει περάσει ιδιωτικό μηχάνημα που ήταν από την εργολαβία για να συντηρήσει τους δρόμους. Τελειώσατε κύριε Σουλέκα. Ο χαρακτηρισμός λαμογιά... Γύρω στην ευθύνη και δεν το παίρνω πίσω. Θα μας αποδείξουν ότι δεν έχει περάσει μηχάνημα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αναλαμβάνω την ευθύνη. Πού έχει περάσει, γιατί σας είπα και την προηγούμενη φορά... Το ερώτημα σας δεν κατάλαβα πού πάει. Να ανακαλέσετε, σας παρακαλώ πάρα πολύ.
Είπα, αν έχει κοπεί ένταλμα, αυτό. Αν δεν έχει κοπεί ένταλμα, δεν πρέπει να κοπεί και το συζητήσουμε. Αν έχει όμως κοπεί ένταλμα, δεν το παίρνω πίσω. Ανακαλύπτεται. Και αν έχει ευθυμολόγιο, δεν το ανακαλώ. Άμα πάλι αν έχει ευθυμολόγιο. Λυπάμαι, κύριε Σουλέγα, δεν τη χαρακτηριστική σε δημοτικό. Να υπάρχει όσο θέλετε. Κύριε Ιωβακόπουλε, Ακριβώς ένα ερώτημα το οποίο ήθελα να θέσω καλοπρόεδρο στο Δήμαρχο για τη συνάντηση με τον πρόσωπο που έγινε και τηλεφωνικά. Καλό θα ήταν και οι μειοψηφίες πριν, έστω και τηλεφωνικά, να ειδοποιούνται για τις επισκέψεις κατά τρόπον ώστε να συμβάλλουν θετικά με ζητήματα τα οποία θα μπορούσαν να τεθούν επιπλέον ή έστω, ας το πούμε, και με την ευρύτητα της λαϊκής τιμιγορίας η οποία υπάρχει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό βέβαια εντάξει, δεν είναι και το μείζον, υποσχέσεις πήραμε, δεν είναι κάτι το φοβερό. Θα το χειριστεί ο Δήμος, κάτι θα το δουν και όπως νομίζω. Ένα που σε εσάς, κύριε Πρόεδρε, πολλές φορές πιανόμαστε εξαπίνης με τα έκτακτα δημοτικά συμβούλια. Όντως μπορεί να υπάρχει η ανάγκη ή η αναγκαιότητα για ένα έκτακτο δημοτικό συμβούλιο, αλλά όταν αυτό καλούμαστε 4 ώρες πριν, είναι αδιανόητο, από τον λόγο καλοπροαίρετα αυτό, αδιανόητο είτε να συμμετάσχουμε, είτε να προσφέρουμε και εμείς με την απόψή μας, ή και να ενημερωθούμε στο κάτω-κάτω. Θα ήθελα με κάποιο τρόπο αυτό να βελτιωθεί, όπως επίσης είχαμε και σε μια προσωπική επικοινωνία, σε ό,τι αφορά μεγάλα θέματα όπως είναι ο προϋπολογισμός και το τεχνικό πρόγραμμα, να το έχουμε πολύ νωρίτερα, ώστε να μπορούμε να έχουμε και επεξεργασία του ζητήματος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Ιωβακόπουλε. Κύριε Γιώργη, μπορείτε να απαντήσετε. Ερώτημα, κύριε Κούρα, με τη σχολεία. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμο, κύριοι συνάδελφοι, τοπική εκπρόσωπη, θα έλεγα σε σχέση με αυτά που ο κύριος είναι και ερώτημα συγχρόνως, που είναι ο κύριος Δήμαρχος για την επίσκεψη υπουργού στο Δήμο μας, ότι θα έλεγα μετά από την πρωτοβουλία του, όπου τους δεν ακούς και τώρα κομίζοντες. Δυστυχώς διαμεσολαβητές εμφανίζονται όλοι αυτοί, αλλά έχει αποδειχθεί διαχρονικά και αναφέρομαι και στη δική μου θητεία ότι δυστυχώς κανένας τους δεν ενδιαφέρεται για την τοπική αυτοδιοίκηση. Είχαν υποσχεθεί και από την προηγούμενη κυβέρνηση ότι θα βοηθήσει ο Δήμος από τις δημόσιες επενδύσεις. Δυστυχώς είδαμε ότι είναι ο θησαυρός άνθρακας. Θέλω όμως να σταθώ σε ένα θέμα που για μένα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Αυτό που είπατε για το έλλειμμα χρηματοδοτήσεων, υποχρηματοδοτήσεις. Θέλω να μιλήσω στο σώμα, γιατί πολλοί συνάδελφοι δεν ήταν στο Συμβούλιο, ότι από το 10 που αρχίσαν τα μνημόνια, και τότε είμαστε μόνοι μας, γιατί οι περισσότεροι στηρίζανε τα μνημόνια, είχαμε 60 με 70% περικοπές. Και πάλι τα καταφέραμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι καλώς γίνονται και τώρα. Νομίζω, κύριε συνάδελφοι, ότι πέρα από τα καλά λόγια που ακούμε και κύριε Δήμαρχε που ακούμε από τους διάφορους υπουργούς ή βουλευτές, θα πρέπει το αυτοδιοικητικό κίνημα να οργανωθεί στην κατεύθυνση διεκδίκησης, γιατί θα πρέπει να θυμίσω και κάτι ακόμα. Δεν είμαστε πλέον αυτοδιοίκηση, ετεροδιοίκηση. Τη στιγμή που μας έχουν βάλει τόσα προσκόμματα στην διοίκηση του Δήμου, είμαστε ετεροδιοίκηση. Θα πρέπει λοιπόν και από τους μικρούς Δήμους και από εμάς και μέσω της ΚΕΔΕ να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα που δικαιούνται η τοπική αυτοδιοίκηση. Και δεν είναι διεκδίκηση απλή. Είναι συνταγματική επιταγή αυτό. Και μέσω της συνταγματικής επιταγής πρέπει να διεκδικήσουμε οι Δήμοι να
γίνουν ξανά στο Δήμο. Και κλείνω με μία παρατήρηση που αφορά και το ένα θέμα του Συμβουλίου μας, που είναι το τεχνικό πρόγραμμα. Θέλω να πω ότι πέρα από τα καλά λόγια και πέρα από τις δυσκολίες που υπάρχουν στην εκτέλεση έργων μικρών ή μεγάλων απαραίτητων για την ανάπτυξη, εκείνο που πρέπει να δούμε σαν Δήμος, θα πρέπει να δούμε και τα ελλείμματα, τα οικονομικά και την φτωχοποίηση της τοπικής κοινωνίας. Θα πρέπει να ενισχύσουμε σε αυτή την κατεύθυνση, να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιες ομάδες που έχουν περιθωριοποιηθεί οικονομικά, ούτως ώστε να χέρι-χέρι να ανταπεξέλθουν τις δυσκολίες. Όπως σωστά είπατε, το 2019. Κάντε κύριε Πούρα, μετά να Γίνω. Γίνω κύριε Πρόεδρε. Δεν κουράζω κύριε Πρόεδρε. Πρέπει το 2016 να βρούμε τρόπο η κοινωνία μας αφενός να είναι ενωμένη, κατά δεύτερον, και αυτό πρέπει να βγάλουμε όλοι μας, και κατά δεύτερον να βρούμε τρόπους να βοηθήσουμε ανθρώπους που το έχουν αλλάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Πρόεδρε, διαδικασία. Όταν είμαστε στους άλλους των ερωτήσεων, δεν θα τοποθετηθούμε ένα τέταρτο. Σας παρακαλώ πολύ, θα σας το πω να φύγω εγώ άλλη φορά. Είναι ερωτήσεις. Υπάρχουν ερωτήσεις. Έχετε δίκιο. Τι έχω δίκιο. Ήδη πέρασε το σιώμα με τοποθετήσεις. Οι συνάδελφοι μπορεί να το πούνε στις τοποθετήσεις. Όταν είναι ερωτήσεις, είναι ερωτήσεις. Σπαταλούμε άλλο χρόνο να απαντήσει ο κύριος Γιώργης. Έτσι το έχουμε. Πριν εγώ κύριε. Δεν θα κάνουμε κύριε Δήμαρχε. Μετά. Κύριε Δήμαρχε, απαντήστε. Δεν γίνεται. Δεν θα κάνουμε τοποθέτηση. Δεν γίνεται αυτή η πια. Θυμάμαι τα άλλα πράγματα. Εμείς σπαταλάμε άλλο χρόνο κύριε Βούλα. Δεν είναι να αναφερόμαστε με βάση τη διαδικασία και το πρόεδρο. Εσείς καλά κάνετε. Η διαδικασία λέει ερωτήσεις. Ερωτήσεις, απαντήσεις, προχωράμε. Δεν θα ξαναεπανέλθουμε. Κύριε Δήμαρχε. Πολύ τηλεγραφικά συμφωνώ απόλυτα κύριε Δήμαρχε ότι δεν είμαστε αυτοδίκες, είμαστε ετεροδίκες. Το έχω πει και άλλες φορές. Με όλο αυτό το πλαίσιο, όταν δεν σου επιτρέπει να κάνεις τίποτε, η κεντρική εξουσία, η κεντρική κυβέρνηση είναι τουλάχιστον ειρωνικό, για να μην πω είναι κοροϊδία, να μιλάει η πολιτεία περί αυτοδιοίκησης. Το δεύτερο που θέλω να πω. Έχω ξαναπεί ότι έχουμε διαφορετική άποψη πάνω σε αυτό το ζήτημα. Και εγώ καταλαβαίνω ότι πολλές φορές ο βουλευτής, ο υπουργός, το οποιοδήποτε πολιτικό πρόσωπο μπορεί να κρατάει τη δική του θέση για δικούς του σκοπούς, αλλά πιστεύω ότι πρέπει όλα τα θέματα στα υπουργεία, στα πολιτικά γραφεία να τα κυνηγάει ένας δήμαρχος με όποιο τρόπο μπορεί και να τα κυνηγάει εξαντλητικά. Πηγαίνω στα θέματα που έθεσε ο κ. Τσουμπλέκας. Λυπάμαι πραγματικά πολύ για την τοποθέτησή του. Θα του θυμίσω ότι προεκλογικά κανένας, ή έστω να το περιορίσω στο πρόσωπό μου, δεν είχα ασχοληθεί καθόλου με κίνηση αυτοκινήτων από ερετής. Δεν πρέπει να το θυμάστε καλά, κύριε Τσουμπλέκα. Για την κίνηση αυτοκινήτων από ερετής θα σας απαντήσουν οι αντιδήμαρχοι και ο κύριος Τζούβελης και ο κύριος Γιώτης. Τώρα για το θέμα που θέσατε, για το Greater, εάν πέρασε από την Γόρπινος ή όχι, θα απαντήσει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, ο κύριος Γιώτης. Αλλά σας λέω ότι οι πρόεδροι του τοπικού κοινοτήτων είναι περίπου 10. Έχουν την ίδια άποψη με εσάς. Έχουν την ίδια άποψη με εσάς. Θα σας πούν οι ίδιοι και θα σας πει και ο κύριος αντιδήμαρχος. Τίποτα. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε και κύριε Γιώτη, έχετε το λόγο. Πρώτα ο κύριος Γιώτης και μετά κύριε Πάζο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Να απαντήσω στον συνάδελφο του κ. Τσουμπλέκα ότι τα έργα αυτά, οι καθαρισμοί των δρόμων, υπογράφονται. Καταρχήν βγαίνουν από τον εργολάβο ο οποίος εκτελεί το έργο, βγαίνουν φωτογραφίες πριν και μετά την εργασία. Λοιπόν, τα έργα αυτά υπογράφονται από τους τοπικούς, το τοπικό κοινοτήτων. Και αν έχει ολοκληρωθεί η εκτέλεση της εργασίας αυτή, θα μας το πει η αρμόδια υπηρεσία του Δήμου μας. Και τότε αναμένουμε. Συγγνώμη κύριε Γιώτη.
Τι εννοεί υπογράφατε? Μιλήσατε για ενταλματοποίηση. Η ενταλματοποίηση πλέον σε τέτοιες πληρωμές απαιτεί φωτογραφίσεις, απαιτεί βεβαιώσεις προέδρων. Γι' αυτό σας ρώτησα τι γνώμη έχουν οι πρόεδροι. Εάν έχουν οι πρόεδροι και δεν υπογράψουν στην αρμόδια υπηρεσία ότι δεν έγινε, φυσικά και δεν υπάρχει καμία ενταλματοποίηση και καμία πληρωμή. Είναι απλά πλέον. Πού είναι η αμφισβήτησή σας, δεν μπορώ να καταλάβω. Η λόγια αμφισβήτησή μου είναι ότι κινούμε στον χώρο του Δήμου Κόρκινος και δεν υπάρχει συντήρηση από τον δρόμο. Κύριε Γιώργη. Ρώτησα τους πρόεδρους των τοπικών κοινοτήτων. Έχω ρωτήσει τους πρόεδρους των τοπικών κοινοτήτων περιστασιακά. Κύριε Γιωργάκη, έχουμε κάνει ένα μηχάνημα το οποίο δεν έχει κάνει συντήρηση από τον δρόμο. Υπάρχουν βεβαιώσεις οι οποίες έχουν υπογραφεί από τους πρόεδρους. Να μας καταθέσετε στο Συμβούλιο μαζί με τον αριθμό του Grader, με τον αριθμό κυκλοφορίας του Grader που έπιασε του ζώνη. Κύριε Βάζο, έχετε το λόγο. Θέλω να πω, απαντήσω στον κύριο Σουφλέκα, να πω ότι με τι στοιχεία, κύριε Σουφλέκα, λέτε αυτή τη στιγμή ότι γίνονται άσκοπες και κατακρίσεις αυτοκίνητων των Δήμων. Υπάρχει μητρό, υπάρχει διεθνή κίνηση που φαίνεται άνοιξη κάποια εκμετάλλευση των αυτοκινήτων. Λοιπόν, και θεωρώ ότι σαν δημοτική αρχή, θα σας και την προηγούμενη δημοτική αρχή, δεν έχουμε κάνει κυρία κρίση των αυτοκινήτων. Δεν πηγαίναμε για τους λαϊκοί. Κύριε Αντιδημαρχέ, παλιά γινόταν αυτό που πήγαιναν τα αυτοκίνητα του Δήμου λαϊκοί, παλιά παίρναν τα αυτοκίνητα και πήγαιναν στο σπίτι τους. Ευχαριστώ. Κύριε Τσούβελη, κύριε Τσούβελη, εσείς, απαντήστε. ποιο θέμα να απαντήσετε, δεν με ρώτησε. Αναφέρθηκε στο Δημάρχο. Παρακαλώ κύριε Συριγώτη, αναφέρθηκε ο κύριος Σουφλέκας ότι Δημάρχος ότι κάνει χρήση των αυτοκινήτων. Δεν θα απαντήσουν οι Εγώ δεν είπα αυτό. Εγώ δεν είπα αυτό, κύριε Δήμαρχε. Ούτε είπα ότι είπατε εσείς. Είπα από άτομα που σήμερα είναι στην πλειοψηφία προεκλογικά και δεν είμαι μικρόψυχος να μην έχει. Τώρα τι κάνουμε, κύριε Πρόεδρε, εδώ πέρα? Ακολουθούμε το κανονισμό. Σας παρακαλώ, κύριε Μανέ. Ακολουθούμε τον κανονισμό, θα τελειώνουμε κάποια στιγμή. Να ζητήσει κάποιοι μία συγγνώμη για αυτά. Εδώ αυτό είναι ένα παράδειγμα. Αυτό τελείωσε. Μία συγγνώμη για αυτά που έλεγαν προεκλογικά. Ο καθένας θα παίρνει τον λόγο όποτε του αρέσει, θα παίρνει τον λόγο και θα αγνοεί όλους όσους παρεμπιπτούν. Εσάς τώρα σας αρέσει και κρατάει τον λόγο, κύριε Μανιά. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Να μάθεις ότι εδώ δεν είναι ΔΕΗ, ούτε μιλάς σε εργαζόμενους. Εδώ είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Ο καθένας θα πάρει τη σειρά να μιλήσει. Σας παρακαλώ, προκαλείτε άλλο. Σε προκαλώ να μάθεις να σέβεσαι όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και όσους παρευρίσκονται. Σέβομαι περισσότερα από εσάς. Κύριε Σουφλέκα, κύριε συνάδελφοι, πριν πάμε στα θέματα της ημερής.